Seems to me ain't coming back. That's alright. Still got my mic, facing up to facts. What I gotta do, but how hard it is missing you. Anybody see me cry? That's alright. Ain't gonna die, facing up to facts. Find somebody new, but how hard it is. Η νέα συλλογή ρολογιών και κοσμημάτων Visetti είναι και πάλι κοντά μας και μας προσφέρει πρωτότυπα και ιδιαίτερα σχέδια που θα αναδείξουν το προσωπικό σας στυλ και θα καλύψουν την κάθε σας επιθυμία. Τα νέα ρολόγια της Visetti είναι κατασκευασμένα από ανοξίδωτο ατσάλι υψηλής ποιότητας, επιχρυσωμένα με κίτρινο ή ροζ χρυσό, διαθέτουν μεγάλες αστραφτερές κάσες, συνδυάζονται με χρωματιστά λουράκια από δέρμα ή σιλικόνη και ασφαλώς είναι πλήρως αδιάβροχα για να χαίρεστε ανέμελα την κάθε σας στιγμή. Η νέα συλλογή κοσμημάτων Visetti αποτελείται από εντυπωσιακά και μεγάλα κολιέ, δαχτυλίδια και σκουλαρίκια, τα οποία κατασκευάζονται από ανοξίδωτο ατσάλι στους χρωματισμούς του μετάλλου, όπως επίσης σε κίτρινο και ροζ χρυσό. Στη νέα συλλογή θα ανακαλύψετε πολυάριθμες και μοντέρνες προτάσεις που θα κάνουν τη βραδινή σας εμφάνιση πραγματικά μοναδική. Το πιο σημαντικό, οι τιμές τους θα σας αφήσουν πραγματικά άφωνους, αφού τα ρολόγια κυμαίνονται από 55 έως 120 ευρώ και τα κοσμήματα από 25 έως 40 ευρώ. Όλα τα νέα ρολόγια και κοσμήματα Visetti θα τα βρείτε σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, καθώς και στο ηλεκτρονικό κατάστημα www.myvisetti.gr. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.visetti.com.